Ξέρεις γιατί οι μεγάλοι πουλάνε και οι μικροί μένουμε πελάτες? Παλιά, με την Κυπριακή Λίρα, ένα προϊόν στοίχιζε 10 λίρες. Με ισοτιμία, η μια λίρα ίση με 2 ευρώ, τότε το προϊόν θα μπορούσε να εξαχθεί για 20 ευρώ. Αν όμως η λίρα έπεφτε και ισούταν με 1 ευρώ, τότε το προϊόν θα μπορούσε να γίνει εξαγωγή 10 ευρώ. Ξαφνικά το προϊόν δεν είναι ακριβό και μπορείς να το εξάγεις. Σήμερα με το ευρώ, αν είναι 20 ευρώ, είναι 20 ευρώ. Δεν μπορείς να το αλλάξεις. Μεγάλες χώρες παράγουν φτηνά. Άρα τι γίνεται? Οι δυνατοί παράγουν και εμείς μένουμε πελάτες. Όπως καταλαβαίνεις, δεν έχουμε πλέον τη δυνατότητα εξαγωγής. Ποια είναι η μόνη λύση? Να αυξήσουμε την εγχώρια μας παραγωγή. Να γίνουμε πιο αυτάρκεις. Αλλιώς θα παραμείνουμε πελάτες. Αν συμφωνείς, προώθησε και εσύ αυτό το βίντεο.